Καλούμε τώρα στο βήμα τον κορσμήτορα της Φιλοσοφικής Σχολής, καθηγητή κ. Κωνσταντίνο Τσιούμη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα σας. Αγαπητή μας κυρία Αντιπριτάνισσα, αγαπητή Στέλλα, sehr geehrter Herr Konsul, sehr geehrte Direktorin vom Goethe-Institut, αγαπητή Πρόεδρε του Τμήματος Γερμανικής Γλώσσας και Φιλολογίας, λυπή αγαπητή πρώην Πρόεδρε του Τμήματος Γερμανικής Γλώσσας και Φιλολογίας και λοιποί αξιωματούχοι, τους οποίους δεν μπορούμε να συγκρατήσουμε, αγαπητές, αγαπητοί. Η μερίδα διδακτικής του Τμήματος Γερμανικής Γλώσσας και Φιλολογίας, με βάση και την πορεία της, έχει καταστεί θεσμός. Το φετινό της θέμα είναι ένα θέμα ιδιαίτερα φλέγον για εμάς τους ανθρώπους της Φιλοσοφικής Σχολής, των ανθρωπιστικών και εν γέννη των κοινωνικών επιστημών. Όχι μόνο για εμάς βέβαια, αλλά και για όλους τους υπόλοιπους συναδέλφους, ακαδημαϊκούς, αλλά και εκπαιδευτικούς των υπόλοιπων βαθμίδων. Η σημασία της τεχνικής νοημοσύνης στο ξενόγλωσσο μάθημα, όπως και γενικότερα στα μαθήματά μας και στα διάφορα πεδία ενασχόλησής μας, είναι στις μέρες μας πια μία πρόκληση. Συζητώντας με συναδέλφους στην Επιτροπή Εκπαιδευτικής Πολιτικής, οι πληροφορικοί λέγαν το εξής πολύ απλό: σε 5-10 χρόνια τίποτα δεν θα είναι όπως το ξέρετε. Από αυτή την άποψη είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταφέρουμε μέσα στα χρόνια που έρχονται να προσαρμοστούμε στη νέα αυτή πραγματικότητα και κυρίως να βοηθήσουμε τους φοιτητές, τις φοιτήτριες, τους συνεργάτες μας να διαχειριστούν αρτιότερα αυτό το σημαντικό εργαλείο. Η τεχνητή νοημοσύνη λοιπόν μπορεί να δώσει πολλά πράγματα, μπορεί να δώσει πολλές πληροφορίες, δυνατότητες διαχείρισης. Αυτό όμως που, όπως και οι ειδικοί λένε, ποτέ δεν θα αντιμετωπίσει 100% είναι η κριτική θεώρηση των αντικειμένων και της πραγματικότητας από τους ανθρώπους. Μπορεί να το πλησιάσει, μπορεί να το φτάσει. Αυτό λοιπόν είναι για κάθε διδάσκουσα και διδάσκοντα, για κάθε άνθρωπο που ασχολείται με την επιστήμη, το κρίσιμο ερώτημα και το κρίσιμο διακύβευμα σήμερα, και νομίζω ότι κάθε τέτοιου είδους ημερίδα συμβάλλει σημαντικά στην δυνατότητα διαχείρισης αυτών των πραγμάτων. Με αυτές τις σκέψεις χαιρετίζω την εκδήλωσή σας και εύχομαι την καλύτερη δυνατή επιτυχία. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Κοσμήτορα για την παρουσία του σήμερα εδώ και για το χαιρετισμό του, και φυσικά να πούμε ότι χαιρόμαστε πολύ για την παρουσία εδώ τόσο της ομότιμης καθηγήτριας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης Αγγελικής Κιλιάρη, που για πολλά χρόνια ήταν και πρόεδρος του τμήματος. Και φυσικά ευχαριστούμε και την κυρία Χρυσανθοπούλου, που τώρα βλέπω ότι έχει έρθει, συντονίστρια εκπαιδευτικού έργου των εκπαιδευτικών της γερμανικής γλώσσας. Δεν ξέρω αν ξεχνάω κάποιον ή κάποια, θα το δούμε στην πορεία, θα το διορθώσω, ελπίζω.